Για χαρά σε όλους. Πριν 4-5 χρόνια είχα κόψει μία αχλαδιά. Μου έχει μείνει ένα τελευταίο κομμάτι και λέω σήμερα να φτιάξουμε κάτι από αυτήν. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να δούμε τι θα βγει. Για αρχή κόβω το ξύλο μου στην κορδέλα και μετά θα το ξεγυρίσω. Με ένα τρυπάνι θα κάνω μια τρύπα έτσι ώστε να μπορώ να πιάσω το μπολ μου στο τσόκ και να έχω μεγαλύτερη ασφάλεια. Πιάνω το κομμάτι μου στο τσόκ και σφίγγω καλά. Ασφαλίζω το ξύλο μου με την κουκουβάγια και μετά ελέγχω αν χτυπάει το ξύλο μου στο tool rest. Αν δεν χτυπάει, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω το ξεχόνδρισμα με 2.500 στροφές και ένα bowl gouge. Θα συνεχίσω με ένα μεγαλύτερο bowl gouge ώστε να βγάζω περισσότερο υλικό. Δεν ήταν καλή ιδέα να δουλέψω με το μεγάλο bowl gouge και έτσι επανέρχομαι στο μικρό που είναι πιο ευέλικτο για ένα πιο μικρό bowl. Θα αρχίσω να δίνω το τελικό σχέδιο με ένα round nose scraper. Θα ισιώσω τον πάτο από το bowl με το parting tool και μετά θα σταματήσω τον τόρνο να ελέγξω τον bowl μου να δω αν έχει άλλες ατέλειες. Στην τελευταία κόψη που θα κάνω με το σκαρπέλο μου έχω δει ότι δουλεύει καλύτερα αν έχουμε το σκαρπέλο υποκλείσει. Μετά φτιάχνουμε με το τρυπάνι μας μία βάση για το τσόκ. Μετά ξεκινάμε το γυαλοχαρτάρισμα με 100, 180, 240, 320 και 4. Καθαρίζουμε από τη σκόνη, βάζουμε παραφινέλαιο και μετά γυαλοχαρτάρουμε με ένα γυαλόχαρτο 400. Με ένα πανί καθαρίζουμε τη λάσπη που έχουμε κάνει. Και για να το τελειώσουμε προσθέτουμε Yorkshire Grid. Λοιπόν, για να κεντράρουμε σωστά το μπολ υπάρχει ένας τρόπος. Πιάνουμε χαλαρά το μπολ μας στο τσόκ και προσπαθούμε με τη πόντα μας να πέσουμε στο κέντρο. Σπρώγουμε ελάχιστα και σφίγγουμε τον μπολ μας. Και ξεκινάμε το άδειασμα του μπολ με το bowl gouge. Όταν βγάλουμε το δύσκολο κομμάτι, αφαιρούμε την πόντα για να συνεχίσουμε να μπούμε πιο βαθιά μέσα στο μπολ. Επειδή έσπασε ένα κομμάτι από το φυλλό του δέντρου, αφαιρώ και το υπόλοιπο. Διορθώνουμε μετά με το round nose scraper το εσωτερικό του μπολ. Ελέγχω τα περιθώρια που έχω ακόμα για να αδειάσω το μπολ. Πάντα ξεκινάμε το γυάλισμα φορώντας τη μάσκα μας. Χρησιμοποιώ γυαλόχαρτο 180, 240, 320, 400 και συνεχίζω καθαρίζοντας τον μπολ από τη σκόνη και χρησιμοποιώντας γυαλόχαρτο νερού 400 με παραφινέλαιο. Στο τέλος βάζω και Yorkshire Grid. Έτοιμο λοιπόν το μπολάκι μας. Είμαι αρκετά ικανοποιημένος, αν και πάντα είμαι ικανοποιημένος από την αχλαδιά. Είναι από τα αγαπημένα μου πάνω στον τόρνο. Δυστυχώς πάντα βρίσκω μικρά κομμάτια, δεν έχω βρει μεγάλο. Είναι ένα δέντρο το οποίο μεγαλώνει πάρα πολύ αργά. Είναι πραγματικά ένα απίστευτο ξύλο. Ελπίζω να το διασκεδάσατε και μαζί θα τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή. Έως τότε, καλά να περνάτε!